Hello everyone. Γεια σας. Θέλω να πω δύο λόγια για τη Θεοδώρα Πόγιου και το Little Pilots Program. Ευχαριστούμε πολύ. Είμαι πολύ χαρούμενη με τη μικρή μου, ξεκινώντας από πέρυσι και φέτος συνεχίσαμε ένα διαδραστικό παιχνίδι εκμάθησης. Μόνο καλά λόγια, ένα μεγάλο ευχαριστώ. Μπράβο σας που κάνετε τα αγγλικά παιχνίδι, έτσι ώστε τα παιδιά να αγαπήσουν τη γλώσσα και να μάθουν φυσικά, χωρίς καμία προσπάθεια. Τι άλλο να πω, εξαιρετικές οι δασκάλες, έτσι. Η σχέση του γονιού με το παιδί επίσης είναι πολύ ωραία μέσα στο μάθημα, γιατί γίνονται διαδραστικά πράγματα. Προτείνω να μπείτε, να δείτε. Εμείς μείναμε πολύ ευχαριστημένες. Γεια σας από εμάς. Γεια. Από εμένα και τη Χρύσα.